Routers με Wi-Fi 6+. Router με Wi-Fi 7. Κινητά τηλέφωνα ατελείωτα. Αυτό το τηλέφωνο που ανοιγοκλίνει το έχουν όλοι πλέον. Όλοι τέτοιο έχουν. Όλοι οι Κινέζοι με τέτοιο τηλέφωνο κυκλοφορούν. Ιταλικό μπρασελέ. Αυτό είναι λες και κοιτάς iPhone το τηλέφωνο. Με άλλες κάμερες. Έχει και ξυριστικές μηχανές έχει. Και τώρα όλοι συζητάνε για αυτά τα αναδιπλούμενα. Τάμπλετ τρελά. Τρελό responsiveness, retail demo. Η έκδοση με τα 8 GB 256, τώρα δεν ξέρω τι επεξεργαστή έχει, αλλά λέει 1400 yuan, 1399. Το 4 δεν το θέλω στις τιμές τους γιατί είναι προληπτική, οπότε ποτέ δεν θα πουλήσουν κάτι 1400, ούτε 300. 1400 yuan είναι 190 ευρώ, κάπου εκεί πέρα. Και αυτό είναι το MatePad SE που βγήκε το 2024. 11,5 ίντσες. Αυτό είναι το δεκάρι. Φαίνεται λίγο πιο elegant. 144, ναι. Αυτό είναι το MatePad Air. Τρομερό. Τρομερό. $12 GB με 256, 3.300. MatePad Pro με πληκτρολόγιο. Τρομερό feeling. MatePad Pro. Εντάξει, τι φτιάχνουν τύποι. Τώρα αυτό το πράγμα έχει 5.000 yuan, γύρω στα... όχι, 4.300 έχει. 4.800, γύρω στα κάτω από τα 550 ευρώ. Και iPad μου λες.